Good morning to you and welcome to our second session in this seminar. Καλημέρα σας και καλώς ήρθατε στο δεύτερο μέρος του σεμιναρίου μας. And this morning we are going to look at the theme of understanding the Old Testament. Και σήμερα το πρωί θα δούμε το ζήτημα της κατανόησης της Παλαιάς Διαθήκης. I have produced some notes of all of these sessions which I think you may be able to acquire in the break time if you don't have it with you at the moment. Και έχω παράξει κάποιες σημειώσεις, τις οποίες μπορείτε να τις πάρετε πιθανώς στο διάλειμμα. Θα γίνει αυτό, στο διάλειμμα, ναι, έτσι ώστε να τις έχετε κι εσείς μαζί σας. Now, when we come to the Old Testament, we need to be aware of the fact that it has many different styles. Όταν ερχόμαστε και μελετούμε την Παλαιά Διαθήκη, καταλαβαίνουμε ότι μέσα της περιέχει πολλά διαφορετικά είδη. All of the Bible is God's truth, but it is not all expressed in the same way. Όλη η αλήθεια είναι ο Λόγος του Θεού, αλλά δεν μεταφράζεται, δεν εκφράζεται με τον ίδιο τρόπο. If you work with wood, you will know that there are hardwoods and softwoods, and you need to treat them differently. Εάν έχετε ασχοληθεί με την επεξεργασία του ξύλου, θα δείτε ότι υπάρχουν σκληρά και υπάρχουν και μαλακά και θα πρέπει κάθε φορά να προσαρμοζόμαστε. And in the Old Testament, there are different types of writing which we need to be aware of. Και μέσα στην Παλαιά Διαθήκη υπάρχουν διαφορετικά είδη για τα οποία θα πρέπει να ξέρουμε. So in this session, we will look at three particular styles of Old Testament truth. Έτσι, σε αυτή την σύναξη εδώ θα δούμε αυτή την ώρα τα τρία διαφορετικά είδη που υπάρχουν κυρίως μέσα στην Παλαιά Διαθήκη. First of all, we will look at narrative or storytelling. Πρώτα θα δούμε την αφήγηση, δηλαδή την εξιστόρηση. And then spend a few minutes looking at the poetry of the Old Testament. Μετά θα δούμε για μερικά λεπτά για την ποίηση. And we will finish the session by looking at the wisdom literature in the Old Testament. Και τέλος θα δούμε για την λογοτεχνία της σοφίας. So we can only take a bird's eye view, a little part of a great big subject this morning. Θα δούμε λιγάκι έτσι από ψηλά όλα αυτά τα θέματα που μας ενδιαφέρουν για σήμερα το πρωί. But hopefully it will be enough to encourage us to read more, study more for ourselves. Πιστεύω όμως ότι θα είναι αρκετά έτσι ώστε να μπορούν να μας βοηθήσουν να μελετήσουμε περισσότερο την Αγία Γραφή μας. Well, let's think first of all about Old Testament narrative, storytelling. Ας δούμε αρχικά λοιπόν για το πρώτο είδος, την αφήγηση, την εξιστόρηση. I have been told stories from the Old Testament since I was a very small child. Μου διηγούνταν πολλές ιστορίες από την Παλαιά Διαθήκη όταν ήμουν παιδί. And perhaps you have too. Και πιθανώς και το έχετε βιώσει κι εσείς. And I remember the story of David and Goliath, which is very important because I am David. Και θυμάμαι την ιστορία του Δαβίδ και του Γολιάθ, φυσικά επειδή με λένε Δαβίδ. But that is a big mistake to think that I must be David in the story. Αλλά αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος, εάν πιστεύω ότι πρέπει να είμαι ο Δαβίδ της ιστορίας. So we were told as children, you will face many big enemies in your life, like Goliath. Και μας έχουν πει όταν ήμασταν παιδιά, θα αντιμετωπίσεις πολλούς εχθρούς, όπως ο Δαβίδ αντιμετώπισε τον Γολιάθ. But David was only a little boy, but he was able to overcome the big giant because of his ability to sling the stone. Αλλά ο Δαβίδ όταν ήταν μικρό παιδί κατάφερε να αντιμετωπίσει τον Γολιάθ επειδή είχε την ικανότητα να περιστρέφει σωστά τη σφενδόνα του. And God has given us 5 stones which we can use to fight the enemy. Και ο Θεός μας έχει δώσει και εμάς 5 τέτοιες πέτρες για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τον εχθρό. One is the Bible stone of faith. Η πρώτη πέτρα είναι η πέτρα της πίστης. Prayer. Της προσευχής. Reading the Bible. Της ανάγνωσης της Γραφής. We were never told which was the stone that would actually kill Goliath, but those were the 5 stones. Δεν ξέρουμε βέβαια ποια ήταν αυτή η πέτρα που χτύπησε και σκότωσε τον Γολιάθ, αλλά ξέρουμε ότι υπάρχουν αυτές οι 5 πέτρες. So don't despair, you may be a little chap, but you can be strong with God.
Μην απελπίζεσαι λοιπόν, μπορεί να είσαι μικρός, αλλά έχεις τη βοήθεια του Θεού. You have giants in your life, God can overcome them. Έχεις γίγαντες που αντιμετωπίζεις τη ζωή σου, ο Θεός μπορεί να σε βοηθήσει. Now, is that why the story is there in the Bible? Είναι αυτός ο λόγος για τον οποίο βρίσκεται αυτή η ιστορία στη Γραφή? We tend to think we must put ourselves into the story so that it is full of meaning. Πιστεύουμε ότι πρέπει να τοποθετήσουμε τον εαυτό μας μέσα στην ιστορία ώστε να έχει νόημα για μας. But no Bible story was written specifically about me or you. Αλλά καμιά ιστορία της Γραφής δεν γράφτηκε ειδικά για μένα ή για σένα. We can learn an enormous amount from them all, but they're not written about us. Μπορούμε να μάθουμε πάρα πολλά πράγματα από αυτές τις ιστορίες, αλλά δεν γράφτηκαν για μας. So we have to find a better way of treating the material. Θα πρέπει λοιπόν να βρούμε έναν διαφορετικό τρόπο για να αντιμετωπίσουμε αυτό το υλικό που έχουμε μπροστά μας. Or to use another example, what about the story of Gideon and his fleece that he put out? Μπορούμε λοιπόν να αναφερθούμε τώρα στην ιστορία, σε ένα άλλο παράδειγμα, στην ιστορία του Γεδεών, ο οποίος έβαλε αυτή τη δοκιμασία. Often we are told that we can ask God to do something extraordinary, like Gideon did. Μπορεί να μας πούνε, μπορεί να καταλάβουμε ότι πρέπει να κάνουμε κάτι εξωπραγματικό σαν αυτό που ζήτησε να γίνει ο Γεδεών. And in that way he will prove himself to us as he did to Gideon. Και έτσι ο Θεός να αποδείξει τον εαυτό του σε εμάς όπως έκανε και στο Γεδεών. I like the story of the man who took that Gideon story in the Old Testament into his own life. Μ' αρέσει αυτός ο άνθρωπος ο οποίος πήρε την ιστορία του Γεδεών και την τοποθέτησε στη ζωή του. He was a young man and he thought that God might be calling him to be a missionary overseas, but he did not know where. Ήταν λοιπόν ένας νεαρός ο οποίος ήθελε να γίνει ιεραπόστολος και μάλιστα κάπου στο εξωτερικό, αλλά δεν ήξερε πού. So he said, God, I will put out a fleece. Today, sometime during the day, you will show me where it is I am to go. Και έτσι λοιπόν θα βάλω αυτή τη δοκιμασία για να μου πεις εσύ πού θα πρέπει να κατευθυνθώ. He was going to work and he went into the paper shop to buy his newspaper, and there was a big display of chocolate Brazil nuts. Πήγε λοιπόν να αγοράσει μια εφημερίδα εκείνη την ημέρα και υπήρχε μια διαφήμιση για μια βραζιλιάνικη σοκολάτα. Here is my fleece. I must go to Brazil. Εδώ βρισκόμαστε λοιπόν, πρέπει να πάω στη Βραζιλία. He phones up his pastor. I now know where it is I am to be a missionary. It is Brazil. Τηλεφώνησε λοιπόν στον ποιμένα του και του είπα, ξέρω τώρα που πρέπει να πάω. Πρέπει να πάω στη Βραζιλία. And the pastor was very wise. The pastor said, is it not a good thing that it was not a display of Mars bars? Του είπε λοιπόν, ο ποιμένας του είναι καλή ιδέα αυτή, μήπως λέει πρέπει να πας να... Δεν τα ξέρω. Δεν τα ξέρω αυτά. Ναι, είναι σοκολάτες Mars. Μάλιστα. Είναι σοκολάτες Mars. Mars σημαίνει στα αγγλικά ο Άρης, το πλανήτης Άρης. Μήπως λέει ήταν αυτό και μήπως πρέπει να πας κάπου αλλού. You have Mars bars. You see, you can make the Bible mean almost anything if you don't work hard at the context. Μπορείς λοιπόν να κάνεις τη Γραφή να σημαίνει οτιδήποτε, εάν δεν δουλέψεις πολύ σκληρά για το περιεχόμενό της. So, how do Bible stories work? Πώς λοιπόν δουλεύουν οι ιστορίες της Βίβλου? Well, ask yourself, why do we tell one another stories in everyday life? Ας αναρωτηθούμε λοιπόν, γιατί λέμε ιστορίες ο ένας στον άλλον στην καθημερινότητά μας. Again, when I was a child, we were often given an exercise at school. Πάλι όταν ήμουν παιδί, μας έδωσαν μία άσκηση να την κάνουμε στο σχολείο. We were given the first sentence of a story, and we had to then imagine and write the rest of the story. Μας έδωσαν λοιπόν την πρώτη πρόταση μιας ιστορίας και εμείς έπρεπε να συμπληρώσουμε την ιστορία από εκεί και μετά. So here is the first sentence of a story. Αυτή ήταν λοιπόν η πρώτη πρόταση της ιστορίας. The book that I wanted was a very heavy book. Το βιβλίο το οποίο ήθελα ήταν ένα πολύ βαρύ βιβλίο. And it was on the top shelf in the library.
και ήταν στο πάνω ράφι στη βιβλιοθήκη. Continue the story. Συνεχίστε την ιστορία. I can see your mind is working hard. Βλέπω ότι το μυαλό σας έχει αρχίσει να δουλεύει σκληρά. Supposing the story says, I asked the librarian to get me the book. Ας πούμε λοιπόν ότι η ιστορία συνεχίζει. Ζήτησα από το βιβλιοθηκάριο να μου κατεβάσει το βιβλίο. She went up the steps, retrieved the book, and here it is. Πήγε πάνω, ανέβηκε τη σκαλίτσα, πήρε το βιβλίο και ορίστε. It's not a very interesting story. Αυτή δεν είναι, νομίζω, μια ενδιαφέρουσα ιστορία. If you want to build your social life on stories like that, not much will happen. Αν πιστεύετε ότι μπορείτε να χτίσετε την κοινωνική σας ζωή με τέτοιες ιστορίες, μάλλον θα αποτύχετε. But supposing I say, there was no one around, so I thought I must get the book for myself. Ας πούμε λοιπόν ότι συνεχίζουμε έτσι. Δεν υπήρχε κανείς γύρω και αποφάσισα εγώ να πάρω το βιβλίο. I remembered my mountaineering skills and I climbed up the face of the books. Θυμήθηκα λοιπόν τις ικανότητές μου στην αναρρίχηση και έτσι λοιπόν άρχισα να σκαρφαλώνω πάνω στις ράχες των βιβλίων. But unfortunately the bookshelves all fell over. Αλλά δυστυχώς έπεσαν όλα τα ράφια κάτω. And I had to go to St. Luke's clinic. Και έπρεπε να πάω στην κλινική Άγιος Λουκάς. And the reason why my arm is in a sling and I am walking with a limp. Και γι' αυτό λοιπόν έχω αυτόν τον άρθηκα στο χέρι μου και περπατάω λιγάκι κουτσά. See, it's a more interesting story. Αυτή είναι μια πιο ενδιαφέρουσα ιστορία φυσικά. It has a point to it. It's explaining something. Έχει ένα κέριο σημείο, μια κεντρική ιδέα και εξηγεί κάτι. And the stories of the Bible are not just there for historical interest. Και οι ιστορίες αυτές της Παλαιάς Διαθήκης δεν βρίσκονται εκεί πέρα μόνον έτσι για να ενδιαφερθούμε απλά. The Old Testament narratives have a point in telling us what God is doing. Οι ιστορίες έχουν ένα κεντρικό σημείο, μια κεντρική ιδέα η οποία μας λέει κάτι. Now the way that stories work is basically like this. Ο τρόπος με τον οποίο δουλεύουν οι ιστορίες είναι βασικά αυτός. There is a problem or a difficulty that is presented at the start of the story. Υπάρχει ένα πρόβλημα ή μια δυσκολία η οποία παρουσιάζεται στην αρχή της ιστορίας. There are usually ways in which the problem is addressed, but not successfully. Υπάρχουν κάποιοι τρόποι που προσπαθούν να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα, αλλά δεν βρίσκουν επιτυχία. But then in the story there is a resolution of the problem. Αλλά μέσα στην ιστορία κάποια στιγμή έρχεται η επίλυση του προβλήματος. And the rest of the story shows the outcome of the resolution. Και η υπόλοιπη ιστορία παρουσιάζει το αποτέλεσμα αυτής της επίλυσης. So the basic structure of a story is problem, resolution, outcome. Έτσι λοιπόν η βασική δομή μιας ιστορίας είναι πρόβλημα, επίλυση, αποτέλεσμα. Let's think of the story of Jonah. Ας θυμηθούμε λοιπόν την ιστορία του Ιωνά. There is a problem in Jonah's life. God says, go to Nineveh, and he doesn't want to. Υπάρχει λοιπόν ο Θεός λέει υπάρχει ένα πρόβλημα στην ιστορία του Ιωνά. Του λέει ο Θεός πήγαινε στην Νινεβή, αλλά ο Ιωνάς δεν θέλει να πάει. So there is an attempted resolution of the problem. He gets on the ship to go to Tarshish. Υπάρχει λοιπόν μια προσπάθεια να λυθεί το πρόβλημα, ανεβαίνει σε ένα καράβι και προσπαθεί να πάει στην Ταρσό. But the outcome of the resolution is another problem. Αλλά το αποτέλεσμα αυτής της επίλυσης είναι ακόμα ένα πρόβλημα. There is a great storm and now the ship is in danger. Υπάρχει μια μεγάλη καταιγίδα και τώρα το πλοίο βρίσκεται σε κίνδυνο. There is a resolution to the problem. Throw me overboard, says Jonah. It's my fault. Υπάρχει πάλι μια επίλυση. Πετάξτε με από το κατάστρωμα γιατί εγώ είμαι το πρόβλημα. There is an outcome of the resolution. The storm ceases. Υπάρχει το αποτέλεσμα, η τρικυμία πάβει. But now there is another problem. Jonah is in the sea. Αλλά υπάρχει ένα ακόμη πρόβλημα τώρα. Ο Ιωνάς βρίσκεται στη θάλασσα. There is a resolution of the problem. God prepares a great fish to swallow Jonah. Υπάρχει μια επίλυση αυτού του προβλήματος. Ο Θεός βάζει ένα ψάρι να καταπιεί τον Ιωνά. The outcome is that he is saved from drowning. Το αποτέλεσμα είναι ότι έχει σωθεί από το πνιγμό. But now there is another problem. He is in the belly of the fish. Αλλά υπάρχει τώρα ένα καινούριο πρόβλημα. Βρίσκεται μέσα στην κοιλιά του ψαριού. But there is a resolution to the problem.
The fish vomits Jonah onto the shore. Υπάρχει λοιπόν η επίλυση, το ψάρι πηγαίνει και βγάζει από το στομάχι του τον Ιωνά στην ακρογιαλιά. And there is an outcome of the problem. Now go to Nineveh, as I told you at the beginning, God says. Και τώρα υπάρχει το αποτέλεσμα, πήγαινε του λέει ο Θεός τώρα στην Νινεβή. So now we have another problem. Is Jonah going to go to Nineveh or not? Τώρα υπάρχει ένα καινούριο πρόβλημα. Θα πάει ο Ιωνάς στην Νινεβή ή όχι? See how it goes on. It is the pattern of storytelling. Είναι λοιπόν, το βλέπετε ότι είναι αυτό το μοτίβο που εξακολουθεί να υπάρχει μέσα στην ιστορία. But the point of the story is the resolution. It's what makes the change that matters. Αλλά το νόημα της ιστορίας είναι η επίλυση. Τι κάνει την αλλαγή στην ιστορία. So I would say that the important thing in Old Testament stories is to look for the turning point. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι το κέριο σημείο στις ιστορίες της Παλαιάς Διαθήκης είναι το σημείο καμπής. And the turning point is the teaching point of the story. Και το σημείο καμπής πιστεύω ότι είναι το σημείο που πρέπει να μας διδάξει στην ιστορία. You don't have to imagine yourself to be one of the characters in the story. Δεν χρειάζεται να φανταστείτε τον εαυτό σας ότι είναι ένας από τους πρωταγωνιστές της ιστορίας. Because the story is basically about God. It is God preaching God to us. Γιατί η ιστορία στην πραγματικότητα μιλάει για τον Θεό. Ο Θεός μας μιλάει για τον εαυτό του. And God is the hero. He is the central figure of all the Old Testament stories. Ο Θεός είναι ο ήρωας όλων των ιστοριών, είναι το κεντρικό πρόσωπο σε όλες τις ιστορίες της Παλαιάς Διαθήκης. But what we need to see is how God changes situations by his own activity. Αυτό που πρέπει να δούμε είναι πώς ο Θεός αλλάζει τις καταστάσεις έτσι ώστε να οδηγήσουν στο θέλημά του. Let's look together at an example from the Bible. Ας δούμε λοιπόν ένα παράδειγμα μέσα από τη Γραφή. Please turn with me to 2 Chronicles chapter 12. Να γυρίσουμε λοιπόν στο Β' Χρονικών, στο κεφάλαιο 12. 2 Chronicles chapter 12, and we will read the first 12 verses, please, verses 1 to 12. Και θα διαβάσουμε τα πρώτα 12 εδάφια. Και καθώς εστερεώθη η βασιλεία του Ροβοάμ και ενεδυναμώθη, εγκατέλειπε τον νόμο του Κυρίου και πάσο Ισραήλ με ταυτού. Και εν το 5ο έτη της βασιλείας του Ροβοάμ, Σισάκ ο βασιλεύς της Αιγύπτου ανέβη εναντίον της Ιερουσαλήμ, επειδή υπαρινόμησαν εις τον Κύριον, με τα 1.200 αμαξών και 60.000 υπέων. Ο δε λαός ώστις ήλθε με ταυτού εξ Αιγύπτου ή το αναρρύθμιτος, Λίβιες, Τρογλωδίτε και Αιθίωπες. Και κυριεύσας τας οχυράς πόλεις τας εν Ιούδα, ήλθαν έως της Ιερουσαλήμ. Τότε Σεμαΐας ο προφήτης ήλθε προς τον Ροβοάμ και τους άρχοντας του Ιούδα τους συναχθέντας εν Ιερουσαλήμ δια των φόβων του Σισάκ και είπε προς αυτούς: «Ούτω λέγει Κύριος, σεις με εγκαταλείπετε, δια τούτο σας εγκατέλειπον και εγώ εις την χείρα του Σισάκ». Και εταπεινώθησαν οι άρχοντες του Ισραήλ και ο βασιλεύς και έλεγον: «Δίκαιος ο Κύριος». Και ότε είδεν ο Κύριος ότι εταπεινώθησαν, έγινε λόγος Κυρίου προς τον Σεμαΐαν λέγον: «Ούτι εταπεινώθησαν. Δεν θέλω εξολοθρεύσει αυτούς, αλλά θέλω χαρίσει σε αυτούς σωτηρίαν τινά. Και ο θυμός μου δεν θέλει εκχυθεί επί την Ιερουσαλήμ διαχειρός του Σισάκ. Αλλά όμως θέλουσι γίνει δούλη αυτού, διαναγνωρίσωσι την δουλείαν την εμήν και την δουλείαν των βασιλέων της γης. Και ανέβη Σισάκ ο βασιλεύς της Αιγύπτου επί την Ιερουσαλήμ και έλαβε τους θησαυρούς του οίκου του Κυρίου και τους θησαυρούς του οίκου του βασιλέως, τα πάντα έλαβεν. Έλαβεν έτη τους θηρεούς, τους χρυσούς, τους οποίους έκαμεν ο Σολομών. Και αντεκείνων έκαμεν ο βασιλεύς Ροβάμ θηρεούς χαλκίνους και παρέδοκεν αυτούς εις τας χείρας των αρχόντων των σωματοφυλάκων, ήτινες εφύλατον την είσοδον του οίκου του βασιλέως. Και όποτε εισήρχεται ο βασιλεύς εις των οίκων του Κυρίου, οι σωματοφύλακες ήρχοντο και ελάμβανον αυτούς και πάλιν έφερον αυτούς εις το οίκημα των σωματοφυλάκων. Επειδή λοιπόν εταπεινώθη, απεστράφει από αυτού ο θυμός του Κυρίου, δια να μη αφανίσει αυτούς ολοκλήρως, διότι ήσαν έτη αγαθά πράγματα εν το Ιούδα. Thank you. Now, here is a story, not very well known, but very basic example of what we have been saying.
Είναι μια ιστορία η οποία βέβαια δεν είναι πολύ γνωστή, αλλά είναι ένα πολύ θεμελιώδες παράδειγμα όλων αυτών που λέμε. In the first verse, we have the problem that Rehoboam has become strong, but he has abandoned the law of the Lord. Υπάρχει στο πρώτο εδάφιο το πρόβλημα, ο Ροβοάμ ήταν ισχυρός, αλλά είχε εγκαταλείψει τον νόμο του Κυρίου. And the problem generates from God a response. Και το πρόβλημα θέλει να παράξει μια απάντηση από τον Θεό. Shishak, the king of Egypt, comes up against Jerusalem. Ο Σισάκ, ο βασιλιάς της Αιγύπτου, έρχεται εναντίον της Ιερουσαλήμ. And verse 2 tells us why. It is because he was unfaithful to the Lord. Και στο εδάφιο 2 μας λέει γιατί, επειδή παρηνόμησαν εις τον Κύριον. It's a very large army that comes. It's a huge threat. Όταν έρχεται λοιπόν ένας τέτοιος τεράστιος στρατός, είναι μια πολύ μεγάλη απειλή. It looks as though this is the end of Rehoboam and his kingdom. Φαίνεται ότι αυτό θα είναι το τέλος του Ροβοάμ και της βασιλείας του. All the little cities of Judah are conquered by the Egyptians. Όλες οι μικρές πόλεις του Ιούδα κυριεύονται από τους Αιγυπτίους. But God steps into the problem. He is the hero of the story. Αλλά ο Θεός παρεμβαίνει στο πρόβλημα επειδή είναι ο ήρωας της ιστορίας. And he says to the king through Shemaiah the prophet that this is because he has abandoned God. Και λέει στον βασιλιά μέσω του Σεμαΐα, του προφήτη, ότι όλα αυτά γίνονται επειδή εσείς με εγκαταλείψατε. Now the turning point comes in the next verse. Το σημείο καμπής έρχεται στο επόμενο εδάφιο. Verse 6, the king and the princes humbled themselves and said, the Lord is just. Ο βασιλιάς και οι άρχοντες ταπεινώνονται μπροστά στο Θεό και λένε δίκαιος ο Κύριος. See, what is happening there is that Rehoboam is turning back. Βλέπετε λοιπόν τι συμβαίνει εκεί. Έχουμε το Ροβοάμ να στρέφεται προς τα πίσω. He has abandoned God and gone away from him. Now he's coming back to God. Έχει στραφεί ενάντια στο Θεό και τώρα το βλέπουμε να επιστρέφει στο Θεό. And he says, God is righteous, God is just, I deserve this. Και λέει ο Θεός είναι δίκαιος, εγώ το αξίζω αυτό που παθαίνω. That means that he humbles himself and he repents. Αυτό σημαίνει ότι ταπεινώνεται και ότι μετανιώνει. And this is the turning point of the story. Αυτό είναι λοιπόν το σημείο καμπής της ιστορίας. Because then God sends the prophet with another message. Γιατί τότε ο Θεός στέλνει τον προφήτη με ένα καινούριο μήνυμα. He says in verse 7, I will not destroy them, but I will grant them some deliverance. Λέει λοιπόν στο εδάφιο 7, δεν θα τους εξολοθρεύσω, αλλά θα τους χαρίσω μια κάποια σωτηρία. Now there is an outcome from this deliverance. Υπάρχει λοιπόν ένα αποτέλεσμα εξαιτίας αυτής της σωτηρίας. The city is not destroyed, but the treasures are taken away from the temple and the Lord's and the king's house. Η πόλη σώζεται, αλλά οι θησαυροί αφαιρούνται από το παλάτι του βασιλιά. And instead of the gold shields which had been handed down from Solomon, now they have to be content with bronze shields. Και έτσι λοιπόν οι θηρεοί που ήταν χρυσοί και που τους είχε κληρονομήσει από τον Σολομώντα αντικαθίστανται από χάλκινους θηρεούς. Look at verse 11. As often as the king went into the house of the Lord, he saw these bronze shields. He was defended by his soldiers. Και όποτε, βλέπετε στο εδάφιο 11, όποτε έμπαινε ο βασιλιάς μέσα στον οίκο του Κυρίου, έβλεπε αυτούς τους χάλκινους θηρεούς, τους οποίους τους έφεραν μπροστά του οι σωματοφύλακες. And so verse 12 tells us, when he humbled himself, the wrath of the Lord turned from him. Και μας λέει στο εδάφιο 12, επειδή λοιπόν ταπεινώθηκε, ο Θεός απέστρεψε το θυμό του για να μην τον αφανίσει. Now that is the message of the story. Αυτό είναι λοιπόν το μήνυμα της ιστορίας. That when people humble themselves, turn to God in repentance, God is merciful and gracious. Όταν λοιπόν οι άνθρωποι ταπεινώνονται και επιστρέφουν στο Θεό, ο Θεός είναι δίκαιος και γεμάτος έλεος. We may have to live with the consequences of our sin.
bronze shields instead of gold shields. Ίσως θα πρέπει να ζήσουμε με τις συνέπειες αυτής της ιστορίας. Οι χρυσοί θεροί έγιναν χάλκινοι. Because our actions do always have consequences. Γιατί οι πράξεις μας όλες έχουν πάντα κάποια συνέπεια. But to live in right relationship with God, because we have humbled ourselves, is the meaning of the story. Αλλά το να ζούμε ταπεινωμένοι στην παρουσία του Θεού, αυτό είναι το νόημα της ιστορίας. So when we come to these Old Testament stories, don't just look for a moral to tell. Όταν λοιπόν ερχόμαστε στις ιστορίες της Παλαιάς Διαθήκης, μην ψάχνουμε κάποιο ηθικό νόημα το οποίο πρέπει να πούμε. Rather ask yourself, what is God teaching us about God in this story? Θα πρέπει να αναρωτιόμαστε τι θέλει ο Θεός να μας διδάξει για τον Θεό σε αυτή την ιστορία. And what does that mean for my life in my different situation? Και τι έχει να πει αυτό για τον εαυτό μου μέσα στις διάφορες καταστάσεις που ζω. Now we must move on because the time is going. Let's look at our second category of writing. Ας προχωρήσουμε λοιπόν γιατί περνάει ο καιρός. Θα περάσουμε στη δεύτερη κατηγορία, γραμματιακή κατηγορία. You will have noticed that much of the Old Testament is written in poetry form. Ίσως το έχετε προσέξει ότι ένα πολύ μεγάλο μέρος της Παλαιάς Διαθήκης είναι γραμμένο με ποίηση. We think of many of the prophets and the book of Psalms. They are all poems. Βλέπετε πολλοί προφήτες και φυσικά το βιβλίο των Ψαλμών είναι γραμμένο με ποίηση. And poetry can reach areas of our thought and our emotion that prose cannot. Η ποίηση μπορεί να αγγίξει κάποιες πλευρές της ζωής μας, τις οποίες είναι αδύνατο να τις αγγίξει ο πεζός λόγος. A poem is very carefully constructed. Το ποίημα συντίθεται με ένα πολύ συγκεκριμένο και προσεκτικό τρόπο. It has vivid pictures that are drawn for us. Έχει πολύ ζωντανές εικόνες οι οποίες ζωγραφίζονται εκεί μέσα για μας. It often works by compressing ideas, making them in summary form. Βάζει τις ιδέες, τις κάνει συνεκτικές, τις συμπυκνώνει έτσι ώστε να είναι εκεί για μας συμπυκνωμένες. And of course it appeals not only to the mind but to the emotions as well. Και απευθύνεται όχι φυσικά μόνο στο μυαλό αλλά και στα συναισθήματα. Poems are easy to remember. Τα ποίηματα είναι εύκολα να τα θυμηθούμε. The songs that we sing, many of us know the words of them because they are poetic. Πολλοί από τους ύμνους που ψάλλουμε θυμόμαστε τα λόγια επειδή είναι ποίηματα. And so all of these are reasons why God communicated his truth in poetic form. Και αυτός είναι ο λόγος που ο Θεός έχει δώσει το μήνυμά του με τέτοια μορφή, με ποίηση. Now, Bible poetry is of a very specific nature. Η βιβλική ποίηση είναι μιας ειδικής μορφής. The factors that we need to look for in Old Testament poetry are two main things. Αυτά που πρέπει να δούμε στην ποίηση της Παλαιάς Διαθήκης είναι κυρίως δύο πράγματα. Often there is a rhythm to the poetry which is distinctive. Υπάρχει λοιπόν ένας ρυθμός μέσα στην ποίηση, ο οποίος είναι διακριτός. Let's turn to Amos chapter 5 verse 2. Ας γυρίσουμε λοιπόν στο βιβλίο του Αμώς. Chapter 5 verse 2. Στο κεφάλαιο 5, εδάφιο 2. Could you just read that verse, please? Okay. Έπεσε, δεν θέλει σηκωθεί πλέον η Παρθένος του Ισραήλ. Είναι ερημένη επί της γης αυτής. Δεν υπάρχει ο ανιστόν αυτήν. Now you could express that in prose. Θα μπορούσατε αυτό εδώ βέβαια να το πείτε σε πεζό λόγο. You could say the judgment of God is falling on Israel and it is devastating. Η κρίση του Θεού θα μπορούσατε να πείτε έχει πέσει πάνω στον Ισραήλ και είναι συντριπτική. But the poetry says this in a much more emotional way. Αλλά ο ποιητής το λέει αυτό με έναν πιο συναισθηματικό τρόπο. Fallen is the virgin Israel, never to rise again.
έπεσε η Παρθένος του Ισραήλ, δεν θέλει σηκωθεί πλέον. Forsaken on her land, with no one to raise her up. Ερημένη είναι επί της γης αυτής, δεν υπάρχει ο ανιστών αυτήν. See how the rhythm carries the meaning. Έχει λοιπόν έναν ρυθμό ο οποίος μεταφέρει το μήνυμα. And often too there are words in the Hebrew that are very similar in sound but different in meaning. Υπάρχουν μάλιστα αρκετές λέξεις στα εβραϊκά, οι οποίες μοιάζουν πολύ στον ήχο, αλλά δεν έχουν το ίδιο νόημα. So come back with me to the prophet Isaiah and let's look at chapter 5 verse 7. Ας γυρίσουμε λοιπόν στον προφήτη Ισαΐα, στο κεφάλαιο 5 και στο εδάφιο 7. Isaiah 5 verse 7. For the vineyard of the Lord of hosts is the house of Israel, and the men of Judah are his pleasant planting. And he looked for justice, but behold bloodshed, for righteousness, but behold an outcry. Αλλά ο αμπελών του Κυρίου των δυνάμεων είναι ο οίκος του Ισραήλ, και οι άνδρες Ιούδα το αγαπητόν αυτού φυτών. Και περιέμενε κρίσιν πλην ιδού καταδυνάστευσης, δικαιοσύνην πλην ιδού κραυγή. Now, if we were to translate that into a mixture of English and Hebrew, αν προσπαθήσουμε αυτό να το μεταφράσουμε σε μια μίξη από αγγλικά, σε ελληνικά, με εβραϊκά. And he looked for mishpat, but behold mishpach. Και περίμενε μισπατ, αλλά έγινε μισπαχ. You see, they are very similar words, justice, bloodshed. Υπάρχουν λοιπόν δύο λέξεις εδώ, μισό λεπτό να το δω στα ελληνικά, in Greek. Η καταδυνάστευσης και η κρίση. Για μας εδώ πέρα κάπως έτσι είναι. And often the Hebrew writers do that. Now, it's impossible for us to understand that in English and in Greek. Κάνουν αυτό οι ποιητές των Εβραίων. Είναι πολύ δύσκολο βέβαια εμείς να το αντιληφθούμε στα αγγλικά και στα ελληνικά, στη μετάφραση. So, it is sometimes a good idea when you are studying an Old Testament prophet to have a commentary, a short commentary that will help you to understand the original language. Είναι λοιπόν μια καλή ιδέα όταν μελετούμε την Παλαιά Διαθήκη και ειδικά την ποίηση να έχουμε μαζί μας και ένα βιβλίο το οποίο να μας το εξηγεί πώς γράφτηκε αυτό στα εβραϊκά. The other major thing to recognize is that the poetry is divided into two parts each verse. Ένα άλλο πράγμα που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι στην ποίηση που υπάρχει ένα εδάφιο χωρίζεται συνήθως σε δύο μέρη. This is the main method of writing the poetry. We call it parallelism, two parts that are parallel. Υπάρχουν λοιπόν, είναι ένα βασικό σημείο της ποίησης, υπάρχουν δύο κομμάτια τα οποία έχουν ένα παραλληλισμό. And the parallelism is always with a purpose. Και αυτός ο παραλληλισμός γίνεται πάντα με βάση έναν σκοπό. Sometimes the purpose is explanation. Κάποιες φορές ο σκοπός είναι η επεξήγηση. Look with me at Psalm 111, verse 6. Ας δούμε λοιπόν τον Ψαλμό 111, ρο γιώτα αλφα, στο εδάφιο 6. Reading it to you in English, it's He has shown his people the power of his works in giving them the inheritance of the nations. Ανήγγειλε προς τον λαόν αυτού την δύναμη των έργων αυτού, δια να δώσει σε αυτούς κληρονομίαν εθνών. Now, when you are understanding the psalm, you need to say to yourself, the second part of the verse is the explanation of the first part. Για να καταλάβουμε λοιπόν τον ψαλμό πρέπει να δούμε ότι το δεύτερο μέρος είναι η επεξήγηση του πρώτου μέρους του παραλληλισμού. First part of the verse says that God has shown his people the power of his works. Το πρώτο μέρος μας λέει ότι ο Θεός έδειξε στο λαό του τη δύναμη των έργων του. How has he done that? The second part of the verse explains it. Πώς το έκανε αυτό? Το εξηγεί το δεύτερο κομμάτι του εδαφίου. So often the parallelism is for explanation purpose.
Έτσι λοιπόν ο παραλληλισμός κυρίως δίνεται για την επεξήγηση. But sometimes it is for contrast purpose. Αλλά μερικές φορές γίνεται για να δώσει μια αντίθεση. So Psalm 1, verse 6. Έτσι λοιπόν στον πρώτο ψαλμό, στο εδάφιο 6, this great psalm ends, "For the Lord knows the way of the righteous, but," contrast, "the way of the wicked will perish." Διότι γνωρίζει ο Κύριος την οδόν των δικαίων, η δε, εδώ έχουμε μια αντίθεση, οδός των ασεβών θέλει απολεστεί. The second part of the verse, by contrast, helps you to understand how wonderful the first part of the verse is. Έτσι λοιπόν το δεύτερο κομμάτι του εδαφίου, μέσω της αντίθεσης, έρχεται να δείξει πόσο θαυμαστό είναι το πρώτο κομμάτι. Sometimes it's explanation, sometimes it's contrast. Έτσι λοιπόν άλλες φορές είναι επεξήγηση, άλλες φορές είναι αντίθεση. Sometimes it is development, making the idea bigger. Μερικές φορές είναι η ανάπτυξη ενός θέματος, κάνοντας δηλαδή μια ιδέα πιο μεγάλη. Let's look at Psalm 33, verse 6. Έτσι λοιπόν ας δούμε τον ψαλμό 33, ΚΓ, στο εδάφιο 6. Λάμδα. By the word of the Lord the heavens were made, and by the breath of his mouth all their host. Με το λόγο του Κυρίου έγιναν οι ουρανοί και δια της πνοής του στόματος αυτού πάσα η στρατιά αυτών. Now do you see how the two halves of that verse, the second half develops the first? Έτσι λοιπόν βλέπετε εδώ τα δύο μέρη αυτού του εδαφίου, το δεύτερο μέρος του εδαφίου κάνει μια ανάπτυξη του θέματος που παρουσιάζει το πρώτο μέρος. The word of the Lord creates the heavens. Ο λόγος του Κυρίου είναι αυτός που χτίζει τους ουρανούς. What is the word of the Lord? It's the breath of his mouth. Και ποιος είναι ο λόγος του Κυρίου? Είναι η πνοή του στόματος του. He breathes out his mind through his word. Πνέει λοιπόν αυτό που έχει μέσα στο νου του με το στόμα του. The heavens are made by that word. Γίνονται οι ουρανοί μέσα από αυτόν τον λόγο του. And at the end of the verse, all their host, that is, all the stars and planets. Και στο τελευταίο μέρος, πάσα η στρατιά αυτών, δηλαδή όλοι οι πλανήτες. So the second half of the verse develops the first half. Έτσι λοιπόν το δεύτερο μέρος του εδαφίου αναπτύσσει το πρώτο. Explanation, contrast, development. Επεξήγηση λοιπόν, αντίθεση, ανάπτυξη. And you see how it communicates at a different level from simply a sentence statement. Και βλέπετε λοιπόν πώς μπορεί να αναπτύξει ένα θέμα πολύ καλύτερα από ότι αν το έλεγε με μια απλή πρόταση. It catches us up in the wonder of it all and the marvelous things that God is doing. It affects our hearts. Έτσι λοιπόν μας οδηγεί μέσα σε αυτά τα θαυμαστά πράγματα που έχει κάνει ο Θεός και δίνει στην καρδιά μας, ανυψώνει την καρδιά μας. And sometimes it is used for comparison. Και μερικές φορές χρησιμοποιείται για σύγκριση. Psalm 103, verse 13. Ψαλμός 103, ρογάμα και εδάφιο 13. Καθώς σπλαχνίζεται ο πατήρ τα τέκνα, ούτως ο Κύριος σπλαχνίζεται τους φοβουμένους αυτών. So you see how there you have a comparison which in the second half of the verse explains the first. Έτσι λοιπόν έχουμε μία σύγκριση όπου το δεύτερο μέρος του εδαφίου εξηγεί το πρώτο μέρος. You think of a father, a good father, showing love and care for his children. Έρχεται στο μυαλό μας ένας σπλαχνικός πατέρας ο οποίος φροντίζει για τα παιδιά του. Well, he says the Lord is just like that. He is the perfect father. He has compassion on all who fear him. Και έτσι είναι και ο Θεός μας. Είναι ένας Κύριος που σπλαχνίζεται και φροντίζει τα δικά του παιδιά. It's a comparison in which the second part, what the Lord does, is even greater than the first part, what the earthly father does. Είναι ένα εδάφιο όπου στο δεύτερο μέρος μας δείχνει τι κάνει ο Θεός σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από τι κάνει ένας επίγειος πατέρας. And that's the way that this parallelism works. The second part is always greater than the first.
Και έτσι λειτουργεί αυτή η σύγκριση, γιατί στο δεύτερο κομμάτι του εδαφίου έχουμε κάτι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι έχουμε στο πρώτο κομμάτι. So the second part of the verse is the special focus of the teaching in that verse. Και έτσι το δεύτερο κομμάτι του εδαφίου είναι το σημείο στο οποίο πρέπει να επικεντρωθούμε, γιατί είναι το σημείο στο οποίο μας διδάσκει. Sometimes it's explanation, sometimes it's contrast. Μερικές φορές είναι εξήγηση, άλλες φορές είναι αντίθεση. And sometimes it's development and sometimes it's comparison. Άλλες φορές είναι ανάπτυξη και άλλες φορές είναι σύγκριση. And in all of these ways, the Psalms and particularly the Psalms give to us instruction from God as to how we can approach Him. Και έτσι λοιπόν οι ψαλμοί μας δίνουν οδηγίες μέσα από το λόγο του πώς μπορούμε εμείς να τον πλησιάσουμε. They speak into the situations of our hearts, our lives. Μιλάνε για τις καταστάσεις που ζούμε μέσα στη ζωή μας, στην καρδιά μας. And they provide us with an instruction manual about how we can speak to God in the very different circumstances we face. Και μας δείχνουν με τον τρόπο που μπορούμε εμείς να μιλήσουμε στον Θεό μέσα στις διάφορες αυτές καταστάσεις της ζωής μας. Now let's finish this little section by looking at one example psalm, a very famous psalm, number 46. Ας δούμε λοιπόν ακόμη ένα παράδειγμα, έναν περίφημο ψαλμό, τον ψαλμό 46. If you could kindly read it for us, please. Yeah. Let's read it through. I'm sure we'll remember it well, but let's just look at the text and hear what God says. Ψαλμός μισήγμα λοιπόν, ολόκληρος. Ο Θεός είναι καταφυγή ημών και δύναμης, βοήθεια ετοιμοτάτη εν τες θλίψεσι. Δια τούτο δεν θέλουμε φοβηθεί, κι αν σαλευθεί η γη και μετατοπιστώσει τα όρη στο μέσον των θαλασσών, κι αν ηχώσει και ταράττονται τα ύδατα αυτών, κι αν σύονται τα όρη δια το έπαρμα αυτών. Ποταμός και ηρύακες αυτού θέλουσι εφραίνει την πόλη του Θεού, των Άγιων τόπων των σκηνομάτων του υψίστου. Ο Θεός είναι εν το μέσο αυτής. Δεν θέλει σαλευθεί. Θέλει βοηθήσει αυτήν ο Θεός από του χαράγματος της αυγής. Εφρίαξαν τα έθνη. Εσαλεύθησαν βασιλείε. Έδωκε φωνήν αυτού. Η γη ανελήθη. Ο Κύριος των δυνάμεων είναι με θυμών. Προπύργιον ημών είναι ο Θεός του Ιακώβ. Έλθετε. Ιδέτε τα έργα του Κυρίου, οποίας καταστροφάς έκαμεν εν τη γη. Καταπάβει τους πολέμους έως των περάτων της γης, συντρίβει τόξον και κατακόπτει λόγχην και η αμάξας εν πυρή. Ησυχάσατε και γνωρίσατε ότι εγώ είμαι ο Θεός. Θέλω υψωθεί μεταξύ των εθνών, θέλω υψωθεί εν τη γη. Ο Κύριος των δυνάμεων είναι με θυμών, προπύργιον ημών είναι ο Θεός του Ιακώβ. Now the psalm is divided into three sections. Ο ψαλμός χωρίζεται λοιπόν σε τρία μέρη. And we have do you have the selah in your translation? Yes. At the end of the verse? Yeah. Yes. The selah is what divides it. Ναι, το διάψαλμα είναι αυτό το οποίο τους χωρίζει. Δεν ξέρω αν το έχετε στις γραφές σας. Είναι στο εδάφιο 3 και στο εδάφιο 7. And in the first three verses, we are faced with an overwhelming situation of danger and terror. Στα πρώτα τρία εδάφια έχουμε λοιπόν μια κατάσταση η οποία μας κατακλείζει με κίνδυνο. Look at verses 2 and 3. Κοιτάξτε λοιπόν στα εδάφια 2 και 3. The whole created order, the physical world, is under threat. Everything seems to be being destroyed. Όλη η κτήση βρίσκεται σε κίνδυνο και είναι έτοιμη να διαλυθεί. But the psalm has begun in the first verse with a statement about God. Ο ψαλμοδός όμως ξεκινάει στο πρώτο εδάφιο με τον Θεό. God is our refuge and strength. Ο Θεός είναι καταφυγή μας και δύναμη. The second part of the verse explains what that means in practice. Και στο δεύτερο τμήμα μας εξηγεί τι σημαίνει αυτό πρακτικά. That in the midst of trouble he is a help always to be found. Μέσα στις δυσκολίες είναι αυτός ο οποίος θα μας προσφέρει βοήθεια. And then verse 2 begins with an extraordinary word, therefore.
Και το εδάφιο 2 ξεκινάει με την έκφραση «δια τούτο». We will not fear, even though the whole world seems to be disintegrating. Δεν θα φοβηθούμε, αν και ο κόσμος διαλύεται. So the psalm presents us with a situation that seems to be total destruction, but a God who is a refuge in that situation. Ο ψαλμός λοιπόν μας παρουσιάζει μια κατάσταση απόλυτης καταστροφής, όπου όμως ο Θεός είναι το καταφύγιό μας. Second section from verse 4 to verse 7 is a big contrast. Τα εδάφια 4-7, που είναι το δεύτερο κομμάτι του ψαλμού, είναι μια μεγάλη αντίθεση. Now we are in a city where there is peace and security. Βρισκόμαστε σε μια πόλη όπου υπάρχει ειρήνη και ασφάλεια. It's the city of God. Είναι η πόλη του Θεού. Second half of verse 4 explains it's where the Most High has his home. Στο δεύτερο μέρος του εδαφίου 4 μας λέει ότι σε αυτή την πόλη βρίσκονται τα σκηνώματα του Θεού. And because God is in the midst of her, this city will not be overcome. Και επειδή ο Θεός βρίσκεται στο μέσο αυτής, αυτή δεν θα σαλευθεί. Verse 6 reminds us of the situation outside. Το εδάφιο 6 μας υπενθυμίζει την κατάσταση που υπάρχει έξω από την πόλη. Nations raging and kingdoms tottering. Φρύτουν τα έθνη και οι βασιλείες σαλεύονται. But then look at the contrast in the second part of verse 6. Αλλά κοιτάξτε την αντίθεση στο δεύτερο κομμάτι του εδαφίου 6. He utters his voice, the earth melts. Δίνει τη φωνή του και η γη αναλύεται. So this God, whose city is secure, is in control of all that is going on outside it. Αυτή λοιπόν η πόλη στην οποία βρίσκεται ο Θεός είναι αυτή που έχει τον έλεγχο όλων των πραγμάτων που συμβαίνουν γύρω. He's the Lord of hosts, verse 7 says, the hosts of heaven. Είναι ο Κύριος των δυνάμεων, μας λέει στο εδάφιο 7. And then look at how the second part of verse 7 develops that idea. Και κοιτάξτε το δεύτερο κομμάτι του εδαφίου αυτού που αναπτύσσει αυτή την ιδέα. The Lord of hosts is the God of Jacob. Ο Κύριος των δυνάμεων είναι ο Θεός του Ιακώβ. Jacob was the deceiver. Jacob was the one who was a twister. Ο Ιακώβ, θυμόσαστε ότι ήταν αυτός που εξαπάτησε. But this God was his God, and he's with us as our fortress. Ο Θεός όμως είναι ο Θεός του και είναι ο Θεός που είναι το καταφύγιό μας. In other words, verse 7 is saying, you don't have to be perfect to know the power of God in your life. Και μας λέει ότι δεν είναι ανάγκη να είσαι τέλειος για να βλέπεις τη δύναμη του Θεού στη ζωή σου. And then the psalm ends in verses 8 to 11. Και ο ψαλμός έρχεται στο τρίτο κομμάτι, το τελείωμα, τα εδάφια 8-11, with a great surprise. Με μια μεγάλη έκπληξη. See, verse 8 says, come, behold the works of the Lord, how he has brought desolations on the earth. Μας λέει, ελάτε να δείτε τα έργα του Κυρίου, ποιες καταστροφές έκανε στη γη. Those situations in verses 2 and 3 are not a world out of control. God is in control of it. Αυτά που μας λέει στα προηγούμενα εδάφια, στα πρώτα εδάφια, για όλους αυτούς τους κινδύνους, δεν είναι έξω από τον έλεγχο του Θεού. Ο Θεός τα ελέγχει. So not only does he control the catastrophes, δεν ελέγχει μόνο λοιπόν τις καταστροφές, but verse 9, he also brings through the catastrophes his purposes to completion. Αλλά μέσα από τις καταστροφές έρχεται και φέρνει το αποτέλεσμα, την έκβαση. See how the poetry has caught us up in this drama. Βλέπετε λοιπόν πως η ποίηση μας βάζει μέσα σε αυτό το δράμα. And then in verse 10, God speaks. Και στο εδάφιο 10 μιλάει ο Θεός. Be still and know that I am God. Ησυχάσατε και γνωρίσατε ότι εγώ είμαι ο Θεός. I will be exalted among the nations. Θέλω υψωθεί μεταξύ των εθνών. That's verse 6, where the nations are raging and the kingdoms tottering.
είναι το εδάφιο 6 στο οποίο αναφέρεται. Εφρίαξαν τα έθνη, εσαλεύθησαν βασιλείε. I will be exalted in the earth, that's verses 2 and 3. Θέλω υψωθεί μεταξύ των εθνών, είναι τα εδάφια 2 και 3 στα οποία αναφέρεται. Where the waters are roaring and the mountains are trembling. Εκεί λοιπόν που ηχούν τα ύδατα και σύονται τα όρη. Now you see verse 10 is saying, this is what it means that I am God. Μας λέει λοιπόν το εδάφιο 10, κοιτάξτε, αυτό είναι που κάνει ο Θεός, αυτός είναι ο Θεός. Whatever is happening in the nations, whatever is happening in the physical order, I will be exalted. I am sovereign over it all. Ό,τι και να συμβαίνει στη γη, ό,τι και να συμβαίνει στα έθνη, εγώ είμαι αυτός που τελικά θα δοξαστώ. So be still, stop fighting, lay down your arms, recognize God is God. Λοιπόν, αφήστε τα όπλα σας, σταματήστε τον πόλεμο. Εγώ είμαι ο Θεός. And when we respond like that, we know that the Lord of hosts is with us. He's our fortress too. Και όταν ανταποκρινόμαστε με αυτόν τον τρόπο, ξέρουμε ότι ο Θεός είναι το καταφύγιό μας. Now you could write all that in prose, but the poetry has a drama, an immediacy, which is so strong. Μπορείς βέβαια αυτά να τα πεις και με πεζό λόγο. Αλλά η ποίηση έχει μέσα της αυτό το δραματικό τόνο, αυτή την αμεσότητα. There are those vivid pictures of the catastrophic upheaval. Υπάρχουν αυτές οι πολύ ζωντανές εικόνες της καταστροφής. There's the quiet river and the contrast of the city of God and its peace and security. Υπάρχει ο ήρεμος ποταμός από την άλλη μεριά, σε αντίθεση η πόλη του Θεού. And there's the emotional connection to our hearts that this God is our God, defending and keeping his people. Και υπάρχει αυτή η συναισθηματική, το συναίσθημα μέσα μας ότι, της ηρεμίας, ότι ο Θεός είναι αυτός που ελέγχει όλα αυτά και προστατεύει τους δικούς του. We have about 5 or 10 minutes left before our break. Let me just spend a few moments thinking about the wisdom literature. Έτσι λοιπόν στα επόμενα 5-10 λεπτά που μας απομένουν, ας δούμε το τελευταίο κομμάτι που είναι η σοφία, θα λέγαμε, δηλαδή η γραμματεία της σοφίας. We mean by this the book of Proverbs, Ecclesiastes, Job. Μιλάμε λοιπόν για τις παροιμίες, τον Εκκλησιαστή, τον Ιώβ. And the purpose of the wisdom literature is to show us how to live in the light of God's revelation. Και ο σκοπός των προφητικών βιβλίων είναι να μας δείξει πώς να περπατάμε μέσα στη ζωή κάτω από την αποκάλυψη του Θεού. The first 5 books of the Bible, the law, are the foundation for everything that follows. Τα πρώτα 5 βιβλία, ο νόμος δηλαδή, είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίζονται τα υπόλοιπα. But they needed and we need practical instruction about how to live in God's world. Θέλουμε όμως, θέλουν και εκείνοι, θέλουμε και εμείς πρακτικές συμβουλές για το πώς να ζήσουμε κάτω από την οδηγία του Θεού. So the wisdom literature takes the teaching about God that we have in the rest of the Old Testament and applies it to everyday life. Έτσι λοιπόν η προφητεία παίρνει όλα όσα υπάρχουν στα υπόλοιπα βιβλία και το βάζει πρακτικά πώς να το εφαρμόσουμε στη ζωή μας. Now, of course, the book of Proverbs is the key place where that happens. Αυτό λοιπόν το βιβλίο, ειδικά από των παροιμιών, είναι το κλειδί, θα λέγαμε, για το πώς αυτό συμβαίνει. The first 9 chapters of the book of Proverbs are a father instructing his son about how to live. Τα πρώτα 9 κεφάλαια των παροιμιών είναι ένας πατέρας, ο οποίος καθοδηγεί το γιο του πώς πρέπει να ζήσει. The father is King Solomon, the wise man whom God gave the gift of wisdom. Ο πατέρας είναι ο βασιλιάς Σολομών, στον οποίο ο Θεός έδωσε τη σοφία του. But the principles that he teaches are not confined to his time in history. Αλλά οι οδηγίες οι οποίες δίνει δεν συντονίζονται. Yes. Δεν περιορίζονται στη δική του μόνο εποχή. So he is instructing his son in the paths of wisdom. Έτσι λοιπόν καθοδηγεί τον γιο του μέσα από την σοφία.
Every youth group should work through Proverbs 1 to 9 at least every 3 years. Κάθε νεολαία θα πρέπει να περνάει τα 9 πρώτα κεφάλαια των παροιμιών τουλάχιστον μια φορά στην τριετία. Yeah, it's really important because there are all the issues there that young people face in our contemporary culture. It's all in Proverbs 1 to 9. Μέσα εκεί πέρα υπάρχουν όλα τα ζητήματα τα οποία απασχολούν την σύγχρονη γενιά μας. Όλα βρίσκονται στα κεφάλαια 1-9. And it ends that section of the book with a great appeal not to go the way of folly, which is deceitful. Και τελειώνει στις παροιμίες, στο ένατο κεφάλαιο, να μην ακολουθούμε την μορία, η οποία είναι απατηλή, but to follow the path of wisdom, which is to live by the revelation of God's word. αλλά να ακολουθούμε το μονοπάτι της σοφίας, το οποίο είναι η αποκάλυψη του Θεού. But, of course, sometimes it doesn't seem to quite work out like that. Αλλά μερικές φορές φαίνεται ότι δεν λειτουργεί έτσι αυτό. And so you have two books which ask the question, what when life is more difficult than that? Και υπάρχουν λοιπόν δύο βιβλία που μας μιλάνε για το τι συμβαίνει όταν η ζωή είναι λίγο πιο δύσκολη. What, for example, when a good man, like Job, suffers so much for no apparent reason? Τι συμβαίνει λοιπόν όταν ένας καλός άνθρωπος, όπως φαίνεται ότι είναι ο Ιώβ, υποφέρει χωρίς να υπάρχει και κάποιος λόγος? And what about when life seems empty and purposeless because death comes and all that we have tried to build will disappear? Και τι συμβαίνει όταν η ζωή μας είναι κενή και χωρίς σκοπό? Ναι. And that's the book of Ecclesiastes. Αυτό είναι λοιπόν το βιβλίο του Εκκλησιαστή. So Ecclesiastes and Job are saying, yes, but. Έτσι λοιπόν ο Εκκλησιαστής μας λέει ναι, αλλά. What about suffering? What about meaninglessness? Τι συμβαίνει λοιπόν στη θλίψη και τι συμβαίνει στο κενό, στη μοναξιά? Yes. Emptiness. So, Job is the book that raises those issues for us. Ο Ιώβ λοιπόν είναι ένα βιβλίο το οποίο αναπτύσσει αυτά τα θέματα για μας. There was a famous Puritan preacher in England. Ήταν λοιπόν ένας πολύ φημισμένος Πουριτανός ιεροκήρυκας στην Αγγλία. He was pastor of a congregation in London in the 17th century. Ήταν υπεύθυνος για μια σύναξη εκεί στην Αγγλία. And he preached through the book of Job verse by verse for 21 years. Και δίδασκε το βιβλίο του Ιώβ εδάφιο για 21 ολόκληρα χρόνια. He started with 400 people. Ξεκίνησε με 400 άτομα. And ended with a very small company of the faithful. Και έμεινε μόνο με μια μικρή συντροφιά των πιστών. And of course the problem is that much of those verses in Job are wrong anyway. Και μάλιστα το ζήτημα είναι ότι τα περισσότερα εδάφια εκεί στο βιβλίο του Ιώβ έχουν κάποιο λάθος μέσα. Because after Job's comforters have come and told him, you must be a great sinner if you are suffering. Και όταν ήρθαν λοιπόν οι φίλοι του Ιώβ και του είπαν ότι θα πρέπει να είσαι ένας πολύ μεγάλος αμαρτωλός για να τα υποφέρεις όλα αυτά, God says that is wrong. That is not so at all. Ο Θεός είπε αυτό είναι λάθος, δεν συμβαίνει τίποτα τέτοιο. So the message of the book of Job is not that whatever sins we commit will be worked out in suffering. Δεν είναι λοιπόν το νόημα του βιβλίου του Ιώβ ότι επειδή έχουμε κάνει αμαρτίες θα πρέπει να υποφέρουμε γι' αυτό. The message is that we can trust God to work out his sovereign will even when we don't understand why things are happening to us. Αλλά το νόημα είναι ότι ο Θεός θα δουλέψει μέσα μας και θα μας βοηθήσει ανεξάρτητα από το τι έχει συμβεί. And when you come to the New Testament, you learn that in everything God works for the good of those who love him. Και μας λέει στην Εγγραφή ότι αυτό που θα... Okay, just I lost you. Yes. In the New Testament, God is working for the good of those who love him. Στην Καινή Διαθήκη ο Θεός δουλεύει για αυτούς που τον αγαπάνε. And the good that he is working for is to
shape us into his likeness, to make us like Jesus. Και αυτό που κάνει είναι να μας διαμορφώνει και να μας κάνει ως σαν τον Ιησού. And in a way, Job is a prototype of that because he holds on to God even though he cannot work out why. Και ο Ιώβ είναι το πρωτότυπο αυτού του παραδείγματος, παρόλο που δεν έχει φταίξει σε τίποτα. One last thought is this, that all the way through the Old Testament there is this forward look to a greater fulfillment. Όλη λοιπόν η ιδέα της Παλαιάς Διαθήκης είναι ότι κοιτάμε μπροστά, κοιτάμε πιο πέρα. Abraham goes to find a country that God will give him. Ο Αβραάμ ψάχνει για μία πατρίδα που θα του δώσει ο Θεός. The nation of Israel travels through the wilderness to the land of promise. Ο Ισραήλ ταξιδεύει μέσα από την έρημο προς την υποσχεμένη γη. After the exile, the faithful ones come back to Jerusalem, to the country that God gave them. Μετά από την εξορία, ο λαός επανέρχεται, οι πιστοί επανέρχονται ξανά πίσω. But all the time they are looking for a better country, an eternal city. Αλλά όταν ψάχνουμε για μια καλύτερη πατρίδα, για την αιώνια πολιτεία, they're looking for a longer lasting deliverance from God. Κοιτάμε για μια πιο μακρόχρονη λύτρωση από το Θεό. And especially for the coming of the perfect prophet. Και κοιτάζει λοιπόν η Παλαιά Διαθήκη για έναν πολύ καλύτερο προφήτη, τέλειο. The perfect priest, the perfect king who will come. Για έναν τέλειο ιερέα, για έναν τέλειο βασιλιά. They are looking for the Lord's anointed one, for the Messiah. Κοιτάμε για το πρόσωπο του Μεσσία που είναι ο κεχρισμένος του Θεού. And after our break, we will make that journey with them as we see how the Old Testament relates to the New. Και μετά από το διάλειμμα θα κάνουμε αυτό το ταξίδι μαζί τους και θα περάσουμε να δούμε πώς η Παλαιά Διαθήκη συνδέεται με την Καινή Διαθήκη. Thank you very much. Thank you.